Ένα γάλα. Λίγα ζυμαρικά. Μία ζάχαρη. Ένα μπουκάλι λάδι. Κάποια μπισκότα. Ένα αλεύρι. Πάνες. Μία δωροεπιταγή. Σούπερ μάρκετ. Για πολλές οικογένειες είναι δεδομένα. Για κάποιες άλλες όμως, πολυτέλεια. Είμαι η Αρετή. Είμαι η Ασπασία. Είμαι η Βέρα. Είμαι η Κάλλη. Είμαι η Κική. Είμαι η Μαριάννα. Είμαι η Πέπη. Είμαι η Σοφία. Είμαι η Τόνια. Είμαι η Φωτεινή. Είμαστε 10. Μαζί μπορούμε να γίνουμε 100 ή 200 ή περισσότεροι. Ελάτε να προσφέρετε. Την Κυριακή 21 Ιουνίου Από τις 11 έως τις 5 Στο Free Thinking Show στην Αθήνα.